Πολλές φορές έχετε δει να συνδυάζετε το σουβλάκι κοτόπουλου με μπέικον. Το μπέικον δεν είναι τίποτα άλλο από πανσέτα. Εγώ λοιπόν σήμερα θα κάνω κοντοσούβλια μικρά με κοτόπουλο και πανσέτα, με εκλεκτά μπαχαρικά, και θα τα ψήσω με περιστροφή στην ψισταριά μας. Πάμε να δούμε βήμα-βήμα και τα μυστικά που πρέπει να προσέξετε για να κάνετε ένα ξεχωριστό κοντοσούβλι κοτόπουλο που θα αρέσει πάρα πολύ στην παρέα σας. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο, αλλά και την εμπειρία που αποκτούμε ψήνοντας. Καλά ψησίματα σε όλους. Λοιπόν, για αυτή τη συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε ξεκοκαλισμένο μπουτάκι κοτόπουλο. Το έχω κόψει κατάλληλα. Το ξεκοκάλισμα βέβαια το έκανε ο Χασάπης και καλό είναι να σας το κάνει αυτός, ώσπου να εξοικειωθείτε κάποια στιγμή, να το κάνετε μόνοι σας. Το έχω διαμορφώσει κατάλληλα για να μπορέσω μέσα σε αυτό να κρύψω μία πανσέτα κατά αυτόν τον τρόπο και να το σουβλήσω. Θα κρατήσουμε το δέρμα του κοτόπουλου γιατί θα μας βοηθήσει στο ψήσιμο, θα γίνει πιο νόστιμο και πιο ζουμερό και θα πάρει και ωραίο χρώμα. Λοιπόν, πάμε τώρα να ετοιμάσουμε το μείγμα των μπαχαρικών, να το μαρινάρουμε και μετά να το ψήσουμε. Και ό,τι περίσσεψε από εδώ που διαμορφώσαμε τα κομμάτια του κοτόπουλου δεν τα πετάμε, τα έχω κρατήσει, θα τα βράσω και με το ζουμί μπορώ να κάνω μια πολύ καλή σούπα ή και ζωμό κοτόπουλο που θα το χρησιμοποιήσουμε σε κάποια φαγητά μας. Τίποτα δεν πετάμε λοιπόν. Πάμε να ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά μας. Για 1 κιλό κοτόπουλο και για μισό κιλό πανσέτα θα χρειαστούμε 22 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Εγώ χρησιμοποιώ ανθόλατιο γιατί μου αρέσει πιο πολύ. 2 γραμμάρια πιπέρι λευκό. 3 γραμμάρια σκόνη σκόρδο γκρανουλέ. 4 γραμμάρια κάρι. Θα χρησιμοποιήσετε ένα ήπιο κάρι, όχι καυτερό. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε μαζί στο γουδί για να βγάλουν τα αρώματά τους. Τα αρώματα θα ενσωματωθούν με το αλάτι και έτσι θα έχουμε ένα υπέροχο αρωματικό αλάτι που θα μας μοιράσει το άρωμα σε όλα τα κομμάτια του κρέατος. Το άρωμα που αναδύεται είναι υπέροχο. Είμαστε έτοιμοι. Η πρώτη παρέμβαση που θα κάνουμε πριν προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας θα είναι να περιχύσουμε τα κομμάτια του κοτόπουλου και της πανσέτας με λίγο κρασί. 100 ml για 1,5 κιλό κρέατος συνολικά. Και θα το αφήσουμε για 10 λεπτά για να απορροφηθεί από τα κομμάτια του κρέατος όσο το δυνατόν περισσότερο κρασί. Όπως βλέπετε, μέσα σε 5 λεπτά με 10 έχει απορροφηθεί όλο το κρασάκι από το κοτόπουλο και την πανσέτα. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε σιγά σιγά σταδιακά τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε να πάνε παντού ομοιόμορφα. Ο κουρκουμάς που έχει μέσα το κάρι θα δώσει πολύ ωραίο χρώμα στα κομμάτια μας. Ανακατεύουμε καλά χωρίς να χαλάσουμε τα κομμάτια από το κοτόπουλο για να πάει το μπαχαρικό μας παντού. Είναι σημαντική η ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών. Γι' αυτό σας το δείχνω αυτό σχολαστικά. Θα το αφήσουμε να μαριναριστεί για 2 έως 3 ώρες στο ψυγείο. Θα μπορούσε να μείνει και ολόκληρη τη νύχτα, αλλά θεωρώ ότι το ιδανικό είναι εκεί, γύρω στις 3 ώρες. Πάμε να ανάψουμε τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το προσάναμα, βαμβάκι με ενόπνευμα, το βάζουμε στην κορυφή. Και τα κάρβουνα θα ανάψουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα πάμε να σουβλήσουμε. Παίρνουμε ένα τεμάχιο από κοτόπουλο, ενδιάμεσα θα πήξουμε ένα κομμάτι από πανσέτα, διπλώνουμε και σουβλίζουμε.
Διπλώνουμε κατά αυτόν τον τρόπο, η πανσέτα θα είναι εσωτερικά και το λίπος από το κοτόπουλο, το δέρμα του, θα είναι και αυτό εξωτερικά για να μην καεί το κοτόπουλο. Και σουβλίζουμε. Ενδιάμεσα μπορούμε να βάλουμε και πιπεριά κόκκινη και συνεχίζουμε. Μπορούμε βέβαια για πιο ευκολία να σουβλήσουμε τη μία πλευρά το κοτόπουλο, μετά να περάσουμε την πανσέτα και μετά την άλλη πλευρά του κοτόπουλο και να κλείσουμε την πανσέτα ενδιάμεσα. Κοτόπουλο, πανσέτα και κλείνουμε με κοτόπουλο. Κοιτάζουμε το δέρμα να είναι εξωτερικά. Αυτό είναι. Απλώνουμε να πάει ομοιόμορφο παντού και η σούβλα μας είναι αυτή. Τα κάρβουνα έχουν ανάψει, τα απλώνουμε στη σκάφη ψησίματος. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Επειδή η φωτιά μας είναι πάρα πολύ δυνατή, θα ρίξουμε στάχτη και επίσης θέλουμε να ψήσουμε σε σιγανή φωτιά, γιατί θέλουμε πρώτα να ψηθεί μέσα το κοντοσούβλι μας και μετά να πάρει χρώμα απ' έξω. Και αυτό απαιτεί χαμηλή θερμοκρασία και πιο πολύ ώρα ψήσιμο φυσικά. Είμαστε πολύ καλά και το ψήσιμο αρχίζει. Μία σούβλα με κοτόπουλο, μία σούβλα με πατάτες. Τώρα ο ψήστης απολαμβάνει την παρέα ώσπου να ψηθούν καλά. Η περιστροφή κάνει τη διαφορά. Το μόνο που έχω να πω για την περιστροφή είναι ότι πρέπει να είναι ομαλή. Ομαλή περιστροφή θα μας προσφέρει μόνον ο κοχλιές. Ψήνουμε με σχετικά χαμηλή θερμοκρασία για να ψηθεί πρώτα σωστά μέσα και μετά μπορούμε να δυναμώσουμε τη φωτιά για να δώσουμε χρώμα απ' έξω. Ψήνουμε, όπως βλέπετε, πολύ κοντά στη φωτιά. Βέβαια η δουλειά του ψήστη είναι να ελέγχει τη θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Αυτή είναι η τεχνική του ψησίματος. Ο έλεγχος της φωτιάς. Ή αν κάπου η φωτιά είναι πιο δυνατή και κάποια κοντοσούβλια προπορεύονται, μπορούμε να τα αλλάξουμε θέση με κάποια άλλα που βρίσκονται λίγο πιο πίσω στο ψήσιμο, όπως έκανα εδώ. Αρχίζουν και παίρνουν χρώμα. Σε λίγο θα πάρουμε μια μέτρηση με το θερμόμετρο να δούμε πού βρισκόμαστε από άποψη ψηστήματος εσωτερικά. Οι πατάτες μας είναι έτοιμες και τις βγάζουμε. Περιμένουμε λίγο ακόμα. Θερμοκρασία έχουμε πιάσει εσωτερικά, είμαστε περίπου στους 70 βαθμούς και παραπάνω, θα σας το δείξω τώρα. Βλέπετε έχει περάσει στους 75 βαθμούς, είμαστε εντάξει. Αφήνουμε απλά να πάρει χρώμα. Εδώ μπορούμε να δυναμώσουμε και τη φωτιά μας για να πάρουμε πιο γρήγορα χρώμα.
Είπαμε, η τεχνική του ψησίματος έχει να κάνει με τη διαχείριση της φωτιάς. Δημητράκη, πώς τα βλέπεις, έχουν ωραίο χρώμα? Πολύ ωραία. Να έχουν και ωραία γεύση, Ναι. Λοιπόν, μικρέ, για να μαθαίνεις. Εκείνο στην άκρη έχει πάρει πολύ ωραίο χρώμα, λέω να το βγάλουμε. Βγάλ' το. Και το άλλο. Βγάλει και αυτό. Έτσι, μπράβο. Η βοήθεια είναι σημαντική, αλλά περισσότερο για να μαθαίνουν. Να βγάλουμε και αυτό, λέω. Αυτό. Βγάλ' το. Το άλλο το πάμε λίγο πιο μέσα, που έχει πιο δυνατή φωτιά. Να ψηθεί και αυτό. Αφού τα σκεπάζουμε για 6-7 λεπτά, ξεσκεπάζουμε και είμαστε έτοιμοι να δούμε τι κάναμε. Πάντως ζουμερά πρέπει να είναι, γιατί γέμισε ο τόπος ζουμιά. Για να κόψουμε. Καλοψημένο φαίνεται. Λίγο αλατάκι, καλό θαλασσινό αλάτι στο τέλος, θα του πήγαινε πάρα πολύ, γιατί δεν βάλαμε από την αρχή πάρα πολύ αλάτι για να μπορέσω να συμπληρώσω στο τέλος. Συνοδεύεται με πατατούλες ψητές και ήρθε η ώρα για τη δοκιμή, να πάρουμε αυτό. Okay. Πλούσιο άρωμα και γεύση. Τέλειο. Το αλατάκι το χρειαζόταν στο τέλος και καλύτερα είναι να συμπληρώνουμε λίγο αλάτι στο τέλος παρά να ρίχνουμε περισσότερο στην αρχή. Αλατάκι. Πάω να το μοιραστώ με την παρέα μου. Καλά ψησίματα σε όλους.